Στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, σε κτίριο που σχεδιάστηκε από τον Ιταλό αρχιτέκτονα Βιταλιάνο Ποσέλη και κατασκευάστηκε την περίοδο 1900-1902, στεγάζεται το Πολεμικό Μουσείο Θεσσαλονίκης. Το κτίριο αρχικά κατασκευάστηκε για να καλύψει τις ανάγκες του Οθωμανικού στρατού, ενώ μετά την απελευθέρωση της πόλης περιήλθε στη χρήση του ελληνικού στρατού προς εξυπηρέτηση των αναγκών του. Το 1993 ξεκίνησε εργασίες ανακαίνησης και το 2000 άνοιξε τις πύλες του ως Πολεμικό Μουσείο Θεσσαλονίκης. Το Ελληνικό Κέντρο Παρατήρησης συνάντησε στο Πολεμικό Μουσείο τον κύριο Νικόλτσιο Βασίλειο, όπου μας παρουσίασε τη συλλογή του που αριθμεί 7.500 κοιμήλια. Ονομάζομαι Βασίλειος Νικόλτσιος, είμαι συνταγματάρχης αναποστρατεία, συλλέκτης. Το Πολεμικό Μουσείο της Θεσσαλονίκης είναι παράρτημα του Πολεμικού Μουσείου Αθηνών. Δημιουργήθηκε το 2000 με σκοπό να παρουσιάσει τη νεότερη ελληνική ιστορία. Αποτελείται κυρίως από 3 συλλογές, μία από τις οποίες είναι η δική μου. Μέσα από τα αντικείμενα, τα κείμενα και τις φωτογραφίες, από τα 7.500 κοιμήλια που υπάρχουν, μπορεί κάποιος να κάνει μία περιήγηση στη νεότερη ελληνική ιστορία. Να ξεκινήσει δηλαδή από το 1821, να περάσει στον πόλεμο του 1897, στο Μακεδονικό Αγώνα, στους Βαλκανικούς πολέμους, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, στη Μικρασιατική Εκστρατεία, στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και στις ειρηνευτικές αποστολές του στρατού μας. Στο Πολεμικό Μουσείο η συλλογή μου είναι μοιρασμένη σε 4 ενότητες. Στο ισόγειο υπάρχουν τα παράσημα, τα τάγματα αριστείας, όπως λέγονται κανονικά, και τα στρατιωτικά μετάλλια. Επίσης, σε 10 προθήκες είναι τοποθετημένα τα όπλα κατά είδος, χωριστά τα ξύφη, χωριστά τα τυφέκια, χωριστά τα περίστροφα, χωριστά τα πιστόλια. Στον πρώτο όροφο μπορούμε να δούμε μία συλλογή στολών του ελληνικού στρατού, αλλά και το κύριο μέρος της συλλογής που ονομάζεται «Μνήμες από την νεότερη ελληνική ιστορία», όπου μπορούμε να δούμε, περπατώντας μέσα σε ένα διάδρομο, όλη τη νεότερη ελληνική ιστορία. Στην πρώτη προθήκη που συναντά ο επισκέπτης, βλέπουμε βιβλία των δασκάλων του γένους. Βιβλία του Νεόφυτου Βάμβα, του Νεόφυτου Δούκα, του Κοραή, τα ποίηματα του Διονυσίου Σολομού, αλλά και τα ποίηματα του Λόρδου Βύρωνα. Είναι μια πλούσια συλλογή εγγράφων και βιβλίων των αρχών του 1800, όπου κάποιος μπορεί να δει πώς αυτοί οι άνθρωποι δεν άφησαν να σβήσει το ελληνικό πνεύμα, το αρχαίο ελληνικό πνεύμα, στα 400 χρόνια της κατοχής, της Οθωμανικής κατοχής του ελλαδικού χώρου. Το 1821 επίσης μπορούμε να δούμε μία συλλογή εγγράφων και εφημερίδων. Βλέπουμε μία επιστολή του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη και των άλλων προχόντων της Πελοποννήσου, μία επιστολή του Ιωάννη Καποδίστρια, του κυβερνήτη της Ελλάδος, και ένα χαρτονόμισμα της εποχής εκείνης. Στην ίδια προθήκη υπάρχουν και 4 εφημερίδες, βρετανικές, γαλλικές και αυστριακές, που παρουσιάζουν τα γεγονότα έτσι όπως τα πληροφορήθηκαν οι δημοσιογράφοι του 1821, 1822 και 1823. Στην έκθεση επίσης μπορεί ο επισκέπτης να δει μία σειρά από ελαιογραφίες, αντίγραφα γνωστών έργων, όπως το έργο του Βριζάκη με τίτλο «Πολεμική σκηνή», ένα έργο του Αρή Σεφέρ που δείχνει το Ελληνόπουλο που βγάζει τον πατέρα του έξω από τη μάχη για να γλιτώσει, μια και είναι τραυματίας. Ένα έργο, αντίγραφο του έργου του Ντελακροά, που δείχνει τον πόλεμο του Γκιαούρ με τον Χασάν. Ένα έργο το οποίο είναι εμπνευσμένο από ποίημα του Λόρδου Βύρωνα. Και συνέχεια είναι ένα άλλο έργο επίσης που αναφέρεται πάλι στο ίδιο θέμα, στον πόλεμο του Γκιαούρ με τον Χασάν.
Στο τμήμα που παρουσιάζει το Μακεδονικός Αγώνας μπορούμε να δούμε τη στολή του Μακεδονομάχου, τον ντουλαμά που φορούσαν οι κάτοικοι της Μακεδονίας και οι περισσότεροι από τους Μακεδονομάχους, αλλά μπορούμε επίσης να δούμε και τα μυστικά όπλα που χρησιμοποιήθηκαν εκείνη την περίοδο, όπως μυστικά μπαστούνια και μυστικό τυφέκιο που ήταν μπαστούνι. Επειδή και μέσα στις πόλεις κινδύνευαν, έπρεπε να έχουν μαζί τους κάποιο όπλο να μπορούν να αυτοπροστατευτούν. Έτσι λοιπόν είχαν δημιουργηθεί από το 1904 μέχρι το 1908 και χρησιμοποιήθηκαν αυτά τα μπαστούνια, τα οποία στην πραγματικότητα ήταν ξύφοι ή όπλα. Τα όπλα έριχναν μία βολή, ενώ το ξύφος κρυβόταν μέσα στο κύριο μέρος του μπαστούνιου και το αφαιρούσε όταν χρειαζόταν κάποιος μέσα σε μία πόλη να υπερασπίσει τη ζωή του. Στους Βαλκανικούς πολέμους μπορούμε να δούμε κοιμήλια από το Φετχί Μπουλέν, το τουρκικό πλοίο το οποίο τορπίλησε και βύθισε ο υποπλοίαρχος Βότσης. Είναι κομμάτια τα οποία ανασύρθηκαν από το βυθό. Υπάρχει επίσης και ένα τμήμα από την τορπίλη που έριξε ο Βότσης. Ο υποπλοίαρχος Βότσης, κυβερνήτης του Τορπιλοβόλου 11, μπήκε την παραμονή της μάχης των Γιαννιτσών στο θερμαϊκό κόλπο χωρίς να γίνει αντιληπτός. Πλησίασε το τουρκικό πλοίο, το Φετχί Μπουλέν, στα 150 μέτρα και από εκεί έριξε τις δύο τορπίλες του, οι οποίες πέτυχαν το τουρκικό πλοίο. Ο τορπιλισμός είχε σαν αποτέλεσμα να βυθιστεί αμέσως το τουρκικό πλοίο και να παρασύρει αρκετούς από τους ναύτες στο βυθό του θερμαϊκού. Το Φετχί Μπουλέν βρίσκεται ακόμη στον θερμαϊκό κόλπο έξω από την πρώτη προβλήτα του λιμανιού της Θεσσαλονίκης. Στο τμήμα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου βλέπουμε τα όπλα των συμμάχων του ελληνικού στρατού. Βλέπουμε τα γαλλικά τυφέκια, το βρετανικό, το ρωσικό Μοσίνα Γκάν και τα ιταλικά τυφέκια Μάλιχερ Καρκάνο. Μπροστά υπάρχουν τα ξύφη του κάθε στρατού που ήταν σύμμαχος της Ελλάδας και πάνω υπάρχουν τα πιστόλια και τα περίστροφα καθώς και κάποια μικροαντικείμενα από τους στρατούς που ήρθαν εδώ στη Μακεδονία το 1915 και πολέμησαν μέχρι το 1918 για την υπεράσπιση του ελλαδικού χώρου. Στο διόραμα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου βλέπουμε έναν Έλληνα στρατιώτη να χρησιμοποιεί την γραφομηχανή για να δακτυλογραφήσει κάποια διαταγή, ενώ δύο άλλοι Έλληνες στρατιώτες κοιμούνται γιατί σε λίγο πρέπει να πάνε να πολεμήσουν. Πίσω από τον Έλληνα, στον ίδιο χώρο, μέσα σε αυτό το καταφύγιο, το υπόγειο καταφύγιο, βρίσκεται ένας Ρώσος στρατιώτης από τις δύο ρωσικές ταξιαρχίες που ήρθαν στη Θεσσαλονίκη το 1915. Βλέπουμε τις άθλιες συνθήκες μέσα στις οποίες ζούσαν οι στρατιώτες στα χαρακόμματα και στα ορίγματα, μέσα στην λάσπη, στα ποντίκια, χωρίς ένα κρεβάτι να μπορούν να καθίσουν ή μία καρέκλα να μπορούν να καθίσουν. Έτσι έζησαν οι στρατιώτες στα χαρακόμματα 3 χρόνια σε όλο το μέτωπο της Μακεδονίας, αλλά και στο περιχαρακωμένο στρατόπεδο που είχε δημιουργηθεί γύρω από τη Θεσσαλονίκη. Στον Ελληνοϊταλικό πόλεμο, στην Αλβανία, στη Βόρειο Ήπειρο, οι θερμοκρασίες έπεσαν πολύ κάτω από το 0. Είχαν φτάσει μέχρι -30, -40. Οι Έλληνες στρατιώτες έπρεπε να αντιμετωπίσουν εκτός από τα άλλα και αυτόν τον εχθρό. Εδώ βλέπουμε έναν ανθιπολοχαγό του 40 με τη χλένη να προσπαθεί να βράσει λίγο νερό για να πιει ένα τσάι, ενώ γύρω του υπάρχει χιονοθύελλα. Στην πλούσια συλλογή των Ιταλικών κοιμηλίων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου μπορούμε να δούμε καπέλα αλπινιστών, που ήταν οι ειδικές μονάδες που μπορούσαν να ανεβούν πάνω στα βουνά και να μεταφέρουν ακόμη και πυροβόλα εκεί. Βλέπουμε καπέλα αξιωματικών αλπινιστών και ένα καπέλο στρατιώτη, το οποίο επάνω γράφει στα Ιταλικά «Μαμά, μη κλαις, θα γυρίσω». Είναι η άλλη πλευρά, η ανθρώπινη πλευρά του πολέμου, που τη συναντούμε μέσα στα κοιμήλια.
Στο τμήμα της γερμανικής επίθεσης του 1941 βλέπουμε εδώ μία τομή του οχυρού Ρούπελ σε κλίμακα 1,35. Βλέπουμε πώς είχε σχεδιαστεί με την είσοδο προφυλαγμένη από 2 πολυβολία, τους διαδρόμους μέσα που έκαναν zigzag για να προφυλάσσονται καλύτερα και για να σπάει το φράγμα του ήχου, τα γραφεία των αξιωματικών και των υπαξιωματικών, τους θαλάμους, το υδραγωγείο που ήταν ψηλότερα, το αντιεροπορικό που υπήρχε στο Ρούπελ, αλλά και το ολμοβολείο. Βλέπουμε επίσης το ιατρείο και τα μαγειρία. Όλη αυτή η υποδομή είχε γίνει υπόγεια και βέβαια οι Γερμανοί δεν μπορούσαν να φανταστούν, βλέποντας μόνο τα επιφανειακά έργα, ότι από μέσα υπήρχε τόσο μεγάλη προετοιμασία. Αυτό ήταν που τους ευνηδίασε και αυτό ήταν που τους έκανε μετά την κατάληψη, μετά την παράδοση των οχυρών, να εκφράσουν τον θαυμασμό τους για την κατασκευή αυτών των τόσο σπουδαίων έργων. Η πρώτη ενότητα της συλλογής στον ισόγειο χώρο του μουσείου περιλαμβάνει τα τάγματα αριστείας και τα στρατιωτικά μετάλλια. Η συλλογή των μεταλλίων που εκτίθεται στο μουσείο είναι η μεγαλύτερη στην Ελλάδα. Πέρα από τα στρατιωτικά μετάλλια, εκτίθενται και τα μετάλλια της Ελληνικής Βασιλικής Χωροφυλακής, της Ελληνικής Αστυνομίας, του Λιμενικού, του Πυροσβεστικού Σώματος, όπως και τα μετάλλια της Κυπριακής Δημοκρατίας. Στο τμήμα της προθήκης των ταγμάτων αριστείας εκτίθενται τα βασιλικά τάγματα, όπως και τα τάγματα αριστείας της Ελληνικής Δημοκρατίας. Η δεύτερη ενότητα της συλλογής, που βρίσκεται και αυτή στον ισόγειο χώρο, αποτελείται από όπλα κατασκευασμένα από τον 19ο αιώνα έως σήμερα. Τα όπλα εκτίθενται σε 10 διαφορετικές προθήκες, χωρισμένα κατά είδος, και ο επισκέπτης μπορεί να παρατηρήσει τυφέκια, αραβίδες, υποπολιβόλα, όπλο-πολυβόλα, λόγχες, ξύφη, περίστροφα, πιστόλια και πυρομαχικά. Αξίζει να σημειωθεί ότι στις προθήκες συναντάμε και σπάνια όπλα, όπως το τυφέκιο Μιλωνά, το μοναδικό ελληνικής σχεδίασης, και την αραβίδα Μάνλιχερ, κατασκευής του 1903, που χρησιμοποιούσαν οι Μακεδονομάχοι.
Στη θεματική ενότητα Ελληνική Επανάσταση του 1821, μπορούμε να διακρίνουμε στις προθήκες κυμήλια όπως καριοφύλια, τις πιστόλες, τους κεφαλοθεράφστες και όλα αυτά τα όπλα τα οποία διατηρήθηκαν από το 1821. Είναι αυτά τα όπλα που μας χάρισαν την ελευθερία, είναι αυτά με τα οποία δημιουργήθηκε το πρώτο ελληνικό κράτος. Στην ίδια θεματική ενότητα μπορούμε να δούμε τα 3 αριστεία του αγώνα τα οποία τα έκοψε ο Όθωνας. Της πρώτης τάξης, που ήταν ασημένιο, το έδωσε στους μεγάλους οπλαρχηγούς. Της δεύτερης τάξης, που ήταν μπρούτζινο, στους μικρούς οπλαρχηγούς και της τρίτης τάξης, που ήταν σιδερένιο, και το έδωσε σε όλους τους αγωνιστές του 1821. Ένα ακόμα ενδιαφέρον αντικείμενο είναι ένα φλιτζάνι από την τζαγέρα του Όθωνα, το οποίο βρέθηκε στη Γερμανία. Επαναπατρίστηκε και εκτίθεται σήμερα στο Πολεμικό Μουσείο της Θεσσαλονίκης. Στην προθήκη του Μακεδονικού Αγώνα εκτίθενται τυφέκια, πιστόλια, περίστροφα και ξύφη των Βουλγάρων, των Ελλήνων και των Οθωμανών που εκείνη την εποχή κατήχαν τη Μακεδονία. Επίσης, υπάρχουν όπλα και μικροαντικείμενα που βρέθηκαν στην περιοχή του Βάλτου των Γιαννιτσών. Δεν είναι σε καλή κατάσταση, αλλά αποτελούν τεκμήρια των μαχών που πραγματοποιήθηκαν στην περιοχή. Στις προθήκες των Βαλκανικών πολέμων, μεταξύ των άλλων, μπορούμε να δούμε τις πρωτότυπες κάρτες του Ελευθερίου Βενιζέλου, κανονισμούς του ελληνικού στρατού, τα μετάλλια με τις διεμβολές που κάθε διεμβολή αντιστοιχούσε και σε μία μάχη που είχε λάβει μέρος ο στρατιώτης. Επίσης, εκτίθεται μία συλλογή μοίραρχου της Κρητικής Χωροφυλακής, ο οποίος ήρθε στη Θεσσαλονίκη αμέσως μετά την απελευθέρωση της πόλης για να επιβάλει την τάξη. Ιδιαίτερα σημαντικός είναι ένας πίνακας που παρουσιάζει τον Χασάν Ταξίν Πασά πάνω στο άλογό του, οπισθοχωρώντας προς τη Θεσσαλονίκη. Ο πίνακας αυτός ζωγραφίστηκε από το γιο του, τον Κενάν Μασαρέ, το 1912. Στο χώρο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου μπορούμε να δούμε ελληνικά κυμήλια, αλλά και κυμήλια των στρατών των συμμάχων ή αντιπάλων του ελληνικού στρατού. Έτσι μπορούμε να παρατηρήσουμε από την πλευρά των συμμαχικών δυνάμεων ιταλικά, σέρβικα, ρωσικά, γαλλικά και βρετανικά κυμήλια και από την πλευρά των αντιπάλων γερμανικά, βουλγαρικά και αυστριακά κυμήλια. Σε μία από τις προθήκες της Μικρασιατικής Εκστρατείας εκτίθενται προσωπικά αντικείμενα του τότε υπολογαγού Παράσχου. Μπορούμε να διακρίνουμε τα παράσημά του, τους κανονισμούς που είχε ως αξιωματικός, τις κάρτες που αγόραζε από τις πόλεις που απελευθέρωνε ο ελληνικός στρατός κατά τη διάρκεια της εκστρατείας. Ιδιαίτερα σημαντικό έκθεμα στις προθήκες του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου είναι ένα γράμμα που βρέθηκε στο κοντάκι ενός τυφεκίου Μάνλιχερ.
Το γράμμα γράφτηκε στις 25 Μαρτίου του 1941 και ο στρατιώτης που το έγραψε ζητούσε να μάθει τι έχει γίνει στο όπλο του, διότι προφανώς μετά την παράδοση της Ελλάδας στους Γερμανούς, αυτός δεν παρέδωσε το όπλο του, αλλά το έκρυψε. Γι' αυτό το λόγο έγραφε τη στρατιωτική και την πολιτική του διεύθυνση. Όταν βρέθηκε το γράμμα, έγινε αναζήτησή του και βρέθηκε η κόρη του, καθώς ο ίδιος είχε πεθάνει, η οποία αναγνώρισε το γραφικό χαρακτήρα του πατέρα της. Στα κοιμήλια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου μπορούμε να δούμε μια σειρά από παρτιτούρες και δίσκους γραμμοφώνου της Σοφίας Βέμπο. Είναι αυτά που μας θυμίζουν την προσφορά της Σοφίας Βέμπο στον πόλεμο του 1940, όπου ήταν η τραγουδίστρια της νίκης. Το Πολεμικό Μουσείο δίνει τη δυνατότητα στον επισκέπτη, μέσα από την παρατήρηση των κοιμηλίων, να γνωρίσει σημαντικές χρονικές περιόδους της νεότερης ελληνικής ιστορίας, που αποτέλεσαν σταθμή για την εξέλιξη της Ελλάδας.